Στο έργο Building SPP ή στα ελληνικά Ανάπτυξη Δεξιοτήτων για τις Βιώσιμες Δημόσιες Συμβάσεις, το οποίο χρηματοδοτήθηκε από το πρόγραμμα LIFE της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, συμμετείχαν 4 εταίροι από την Ελλάδα: η Οικολογική Εταιρεία Ανακύκλωσης, η ΕΑΕ, ο Δήμος Ελευσίνας και ο Δήμος Αιγιάς. Πολλές από τις δράσεις του προγράμματος υποστηρίχθηκαν από την Περιφερειακή Ένωση Δήμων Αττικής. Στην Ελλάδα οργανώθηκε το Ελληνικό Δίκτυο για τις Βιώσιμες Δημόσιες Συμβάσεις, Procura Plus Greece, στο οποίο συμμετείχαν 114 εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης. Έγιναν 7 συναντήσεις του δικτύου σε Αττική, Κεντρική Μακεδονία, Θεσσαλία, Κρήτη και Κυκλάδας. Παράλληλα οργανώθηκαν 8 εκπαιδευτικές συναντήσεις. Στο πλαίσιο του έργου Building SPP έγινε ανάλυση των δημόσιων προμηθειών στην Ελλάδα και συλλέχθηκαν στοιχεία για 13 βασικές κατηγορίες προϊόντων που προμηθεύει το δημόσιο τομέα. Πολλά από αυτά ανταποκρίνονται σε περιβαλλοντικά κριτήρια. Υπάρχει μεγάλη δυνατότητα ανάπτυξης της αγοράς των πράσινων προϊόντων στην Ελλάδα, αρκεί να αυξηθεί η ζήτησή τους από το δημόσιο τομέα. Η τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει πια να επιλέγει τα προϊόντα και τις υπηρεσίες με βάση την ανάλυση του κόστους κύκλου ζωής τους και όχι μόνο με βάση τη χαμηλότερη τιμή. Στα κοινωνικά κριτήρια, μόνο οι μεγάλοι προμηθευτές όμως μπορούν να ανταποκριθούν. Στη διάρκεια του έργου Building SPP έγιναν 2 πιλωτικά προγράμματα στο Δήμο Ελευσίνας και στο Δήμο Αιγιάς. Σε αυτά χρησιμοποιήθηκε η εργαλειοθήκη για τις βιώσιμες δημόσιες συμβάσεις, που δημιουργήθηκε στα πλαίσια του προγράμματος, σε 2 διαδικασίες προμήθειας, στην αγορά ηλεκτροφωτισμού και χαρτιογραφής. Ο Δήμος προσπαθεί καθημερινά για την πλήρη οικολογικοποίηση της πολιτικής του. Ανάμεσα στα μέτρα που παίρνει είναι οι πράσινες προμήθειες. Πιο συγκεκριμένα, έχει αγοράσει λαμπτήρες εξοικονόμησης ενέργειας και έχει αντικαταστήσει ένα σημαντικό μέρος του φωτισμού. Το δεύτερο βήμα το οποίο θα κάνει είναι οι προμήθειες οικοδομικών υλικών και χρωμάτων να είναι κατά το δυνατόν οικολογικές. Οι οικολογικοί λαμπτήρες, οι 572, οι οποίοι έχουν εγκατασταθεί εδώ και 1 χρόνο στην πόλη της Ελευσίνας, δίνουν μεγάλα οικολογικά πλεονεκτήματα, αλλά αντίστοιχα και μεγάλες οικονομικές ωφέλειες στο Δήμο. Είμαστε σε επαφή με την εταιρεία, έτσι ώστε με τα χρήματα που θα εξοικονομηθούν να αγοραστούν και άλλοι λαμπτήρες και να έχουμε μεγαλύτερο οικονομικό και οικολογικό όφελος για το Δήμο, την κοινωνία και τους πολίτες. Πιστεύουμε ότι δεν αρκούν μόνο κάποια οικολογικά μέτρα, πρέπει κάθε βήμα του Δήμου να αφορά στην οικολογική ευάνθυνση και στην οικολογική ισορροπία. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα άνοιξε και ανοίγει νέους δρόμους στο Δήμο, αφού ενισχύει την οικολογική και περιβαλλοντική πολιτική του, αφού την εντάσσει σε κάθε διοικητικό του βήμα. Τα προϊόντα που θα μπορούσαν, είπαμε, γραφική ύλη που μπορούμε να αλλάξουμε, είδη καθαριότητας, οικοδομικά υλικά και φωτιστικά και λαμπτήρες μειωμένης κατανάλωσης. Θα είναι πολύ σημαντικό να είναι τα επόμενα βήματά μας. Φαίνεται ότι το έχουμε καταφέρει σε 572 λαμπτήρες. Σιγά σιγά πρέπει να αλλάξουμε όλο το υλικό των λαμπτήρων. Το πρόγραμμα LIFE Δημόσιες Βιώσιμες Συμβάσεις ξεκίνησε τον Οκτώβριο του 2010 και θα ολοκληρωθεί το Σεπτέμβριο του 2014. Στόχος του Δήμου είναι μέσω του προγράμματος να προωθήσει τις βιώσιμες δημόσιες συμβάσεις και για τον λόγο αυτό δημιουργήθηκε μία ομάδα ανθρώπων ώστε να καταγραφούν τα ωφέλη των βιώσιμων δημοσίων συμβάσεων καθώς και τα προβλήματα που μπορούν να προκύψουν. Ο Δήμος μέσα από την καταγραφή των προβλημάτων είδε ότι μπορεί να εφαρμόσει αυτές τις συμβάσεις σε γραφική ύλη, ηλεκτρονικούς υπολογιστές, φωτιστικά σώματα, απορρυπαντικά χρώματα. Έτσι αποφασίστηκε μέσω του Δημοτικού Συμβουλίου να ενταχθούν οι βιώσιμες δημόσιες συμβάσεις στο επιχειρησιακό πρόγραμμα και να κάνει την προμήθεια των φωτιστικών σωμάτων μειωμένης κατανάλωσης. Στόχος του Δήμου μέσω της προμήθειας που έκανε είναι να μειωθούν οι ρήποι του διοξιδίου του άνθρακα καθώς και η κατανάλωση ενέργειας από τα φωτιστικά σώματα. Σύμφωνα με τις πρώτες μετρήσεις που είχαμε πάρει, φάνηκε ότι η μείωση της κατανάλωσης ενέργειας ήταν στο 60% με 70%. Υπάρχουν πολλές φωτιστικές διατάξεις στο εμπόριο. Εμείς είχαμε και έχουμε ακόμα τις παλιές του νατρίου που είναι πολύ ενεργοβόρες. Υπάρχουν οι φωτιστικές διατάξεις LED όπως λέγονται
και οι φωτιστικές διατάξεις μαγνητικής επαγωγής που πήραμε όσον αφορά με αυτό το πρόγραμμα. Διαλέξαμε τα μαγνητικές επαγωγής γιατί είχαν πιο καλό φωτισμό, δεν θα μας δημιουργούσαν προβλήματα να καίγονται και τέτοια και είναι πολύ οικονομικά. Αυτά είναι οι μετρήσεις που κάνανε με τους μετρητές που βάλανε. Οι λαμπτήρες νατρίου που είχαμε εμείς είχαν πραγματική καταναλυσκόμενη ενέργεια για μια φωτιστική διάταξη 250 W, 11,2 κιλοβατόρες. Αυτές που πήραμε τώρα είναι τις μαγνητικές επαγωγής, έχει 3,3 κιλοβατόρες. Καταλαβαίνετε πόση μεγάλη διαφορά είναι αυτή στην κατανάλωση και στην ενέργεια. Το 70% οικονομία από την ενέργεια που καταναλώναμε με τους παλιούς λαμπτήρες. Αυτό κάνει λοιπόν την προμήθειά μας βιώσιμη στο μέλλον. Ο Δήμος της Αγιάς είναι ένας κρατικός δήμος, ο οποίος εκτείνεται στην ανατολική πλευρά του νομού Λάρισσας. Ξεκινάει περίπου από το Ποινιό ποταμό και φτάνει μέχρι τα όρια του νομού Μαγνησίας. Συμπεριλαμβάνει σχεδόν το σύνολο των ακτογραμμών του νομού της Λάρισσας και βεβαίως έχει μεγάλους ορεινούς όγκους, αφού να φανταστεί κανένας φτάνει μέχρι την κορφή του Κισάβα. Στην περιοχή αυτή βλέπεις μικρογραφία σχεδόν όλη την Ελλάδα. Δηλαδή βλέπεις περιοχές ιδιαίτερου φυσικού κάλους, γροβιότοπους, λίμνες και πολύ αξιόλογα βουνά. Η περιοχή είναι ενταγμένη στην Διεθνή Συνθήκη Λίντερ και προστατεύεται από συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στα πλαίσια λοιπόν αυτά μιας βιώσιμης λειτουργίας των Δήμων, μπήκαμε και συνεργαστήκαμε με κάποιους δήμους από την Πορτογαλία προκειμένου να αναπτύξουμε ένα δίκτυο για τις πράσινες λεγόμενες προμήθειες στο ελληνικό δημόσιο. Είναι προμήθειες οι οποίες έχουν μεγάλο χρόνο ζωής και το περιβαλλοντικό τους αποτύπωμα είναι ελάχιστο. Είναι και κάποιες προμήθειες από αυτές οι οποίες μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν, είναι εύκολες στην ανακύκλωσή τους. Επίσης, πρέπει να πούμε ότι αυτές οι προμήθειες καταναλώνουν πολύ λιγότερη ενέργεια. Έτσι λοιπόν, στα πλαίσια αυτά και λόγω του γεγονότος ότι ο Δήμος Αγιάς συμμετέχει στο Σύμφωνο των Δημάρχων, προβήκαμε σε ένα πιλωτικό πρόγραμμα αντικατάστασης κάποιων λαμπτήρων, συμβατικών λαμπτήρων, με λαμπτήρες μαγνητικής επαγωγής, όπου καταφέραμε σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα να μειώσουμε την κατανάλωση πάνω από 65%. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα το οποίο ήδη το έχουμε μελετήσει και έχουμε καταθέσει μία πρόταση προκειμένου να αντικαταστήσουμε όλο τον φωτισμό του Δήμου της Αγιάς. Τα χρήματα που πληρώνουμε για τον οδοφωτισμό μας ξεπερνά τις 650.000 ευρώ. Αντιλαμβάνεται κανένας πως μέσα από τέτοιες έξυπνες ενέργειες μπορούμε να εξοικονομήσουμε αρκετούς πόρους για τους Δήμους μας, αλλά κυρίως να αφήσουμε όσο γίνεται μικρότερο περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Ο Δήμος Αγιάς, στα πλαίσια του προγράμματος LIFE, προέβη στην προμήθεια και αντικατάσταση των παλαιών σωμάτων τύπου νατρίου του Δήμου με νέα φωτιστικά σώματα τύπου μαγνητικής επαγωγής. Τα συγκεκριμένα φωτιστικά σώματα παρέχουν μια πολύ μεγάλη διάρκεια ζωής, η οποία είναι 6 με 7 φορές μεγαλύτερη των παλαιών. Έχει μια πολύ χαμηλότερη κατανάλωση, η οποία φτάνει σε ορισμένες περιπτώσεις έως και το 90% των παλαιότερων. Σαν αποτέλεσμα έχουμε μια σημαντική μείωση του ενεργειακού αποτυπώματος του Δήμου. Τα φωτιστικά σώματα αυτά παράγουν ένα πολύ καλής ποιότητας φως, που είναι ξεκούραστο για το ανθρώπινο μάτι. Επίσης δεν παράγουν υπεριώδη και υπέρυθρη ακτινοβολία, που είναι επίσης πολύ σημαντικό. Επιπλέον, τα φωτιστικά σώματα είναι κατασκευασμένα από ανακυκλώσιμα υλικά, τα οποία έτσι μας βοηθούν να τηρήσουμε τους περιβαλλοντικούς όρους του προγράμματος. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο είναι ότι έχουν πολύ μεγάλη αντοχή στις αυξομοιώσεις της τάσης σε σχέση με τα παλαιού τύπου. Έχει γίνει μελέτη φωτομέτρησης των οδών από το εργαστήριο του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου. Και τέλος, έχει γίνει και μια μελέτη κόστους
και χρόνου ζωής, η οποία μας δείχνει ότι θα έχουμε μια εξοικονόμηση της τάξης του 77%. Το 2010 ο Δήμος Μελιβίας, που αυτή τη στιγμή έχει ενταχθεί στο Δήμο Αγιάς με το Καλλικράτη, εντάχθηκε στο πρόγραμμα LIFE για βιώσιμες προμήθειες. Εμείς επιλέξαμε μετά σαν Δήμος Αγιάς για τις βιώσιμες προμήθειες να ενταχθούμε στο πρόγραμμα αντικατάστασης όλων των λαμπτήρων φωτισμού συνολικά στο Δήμο Αγιάς. Γιατί επιλέξαμε αυτό? Γιατί είδαμε ότι έχουμε πολύ μεγάλες καταναλώσεις σε ρεύμα, που αυτό συνεπάγεται μεγαλύτερες εκπομπές του διοξειδίου του άνθρακα και μεγαλύτερο κόστος, που αυτό το κόστος αντιστοιχούσε στον κάθε πολίτη του Δήμου της Αγιάς. Και τι κάναμε? Ψηφιοποιήσαμε όλους τους λαμπτήρες του Δήμου στο δημοτικό φωτισμό, είναι περίπου 8.500, και κάναμε πιλωτικά, αφού εγκαταστήσαμε 200 λαμπτήρες σε μια συγκεκριμένη περιοχή στα παράλια του Δήμου Αγιάς, για να δούμε τι όφελος οικονομικό θα έχει ο Δήμος με αυτό το πρόγραμμα. Το όφελος είναι σημαντικότατο, αυτό αποδείχθηκε από τις μετρήσεις που γίναν. Είναι περίπου 75 με 80% χαμηλότερες καταναλώσεις, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για ένα τέτοιο περιβαλλοντικής παρέμβασης έργο, συν το μεγάλο οικονομικό όφελος. Συμβάλλουμε επίσης στην λιγότερη εκπομπή του διοξειδίου του άνθρακα, που είναι πολύ σημαντικό αυτό, και έτσι δείχνουμε την κοινωνική μας παρέμβαση σαν Δήμος. Επίσης, ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα των λαμπτήρων αυτών είναι ότι έχουμε στη διαχείριση των σωμάτων, έχουμε πολύ λιγότερες παρεμβάσεις, μια και η διάρκεια των λαμπτήρων είναι μεγάλη σε σχέση με τους συμβατικούς λαμπτήρες, άρα και ένα επιπλέον κοστολόγιο όσον αφορά τη συντήρηση των λαμπτήρων του δημοτικού φωτισμού.